Oggi facciamo un altro viaggio, simile a Carmenaro Taxidi. Andiamo a Roma, θα πάμε στη Ρώμη. Όχι ακριβώς εμείς, μέσα από τα μάτια ενός φίλου Ιταλού που περιγράφει την πόλη του. Un amico romano, un ragazzo di Roma che descrive la sua città. Και μετά θα ακολουθήσουν κάποιες εκφράσεις, κάποιες λέξεις χρήσιμες σχετικά με τη ζωή στην πόλη και με τη ζωή στην εξοχή. Roma è la mia città. Abito a Roma, la capitale d'Italia. È attraversata dal fiume Tevere. Ci sono molti ponti, alcuni molto belli, pieni di statue antiche. Come in tutte le grandi città, c'è un traffico intenso e rumoroso. Durante tutto l'anno ci sono molti turisti che vengono a visitare i suoi monumenti, i musei e i resti archeologici, famosi in tutto il mondo. Roma piace ai turisti che passeggiano volentieri per il centro storico, dove possono ammirare la Fontana di Trevi, una delle più antiche e suggestive fontane della città. Qui i turisti gettano una monetina perché così, come dice la leggenda, sono sicuri di ritornare nella città eterna. Possono vedere anche il Colosseo, il Foro Romano, il Pantheon, le Catacombe, la Villa Borghese e la Città del Vaticano. C'è anche la grandiosa Basilica di San Pietro, simbolo del cristianesimo e capolavoro di architettura. Non si può andare a Roma e non vedere San Pietro. Amo molto la mia città e non vorrei mai lasciarla. Volete visitarla durante le prossime vacanze? Sono sicuro che l'amerete anche voi e che a Roma passerete delle giornate indimenticabili. Σας συμβουλεύω να το ακούσετε μερικές φορές, περνάμε στο σχολιασμό. Roma è la mia città. Abito a Roma, la capitale d'Italia. Δεν ξέρω αν προσέξατε, όταν λέμε στη Ρώμη, γίνεται a Roma, σαν να έχει τρία ρο η Ρώμη, αλλά και μόνη της. Roma è la mia città. Ο Ιταλός προφέρει τη Ρώμη σαν να έχει δύο ρο στην αρχή, τέλος πάντων για να δώσει μια έμφαση, γιατί Roma è Roma. È attraversata dal fiume Tevere. Διασχίζεται από τον ποταμό Τίβερη. Έτσι. Roma è la capitale d'Italia. La capitale είναι η πρωτεύουσα χώρας. Ενώ il capoluogo, σαν να λέμε κεφαλή του τόπου, il capoluogo είναι η πρωτεύουσα ενός γεωγραφικού διαμερίσματος. Λέμε, παραδείγματος χάρη, Firenze è il capoluogo della Toscana, di Toscana. Attraversare διασχίζω, επομένως, Tevere attraversa Roma. Roma è attraversata dal fiume Tevere, παθητική φωνή. Ci sono molti ponti, alcuni molto belli, pieni di statue antiche. Ci sono molti ponti, υπάρχουν πολλές γέφυρες, βλέπετε δεν λέμε έχει, προτιμούμε το ci sono, υπάρχουν. Alcuni molto belli, μερικές πολύ ωραίες, διότι είναι il ponte, σας θυμίζω στη Φλωρεντία λέμε il ponte vecchio, να το είναι αρσενική η λέξη ponte, pieni di statue antiche, pieno di, πλήρης τινός, di και όχι da, έτσι, γεμάτες γέφυρες, έτσι, από statue antiche, αρχαία αγάλματα, una statua antica, molte statue antiche. Come in tutte le grandi città c'è un traffico intenso e rumoroso. Όπως σε όλες τις μεγάλες πόλεις υπάρχει μια κίνηση αυτοκινήτων, η κυκλοφορία, η τράφικο, intenso e rumoroso. Intenso, έντονος,
una vita intensa, un programma intenso. Endonos, rumoroso, il rumore o thorivos, rumoroso, thorivodis. Durante tutto l'anno ci sono molti turisti che vengono a visitare i suoi monumenti, i musei e i resti archeologici famosi in tutto il mondo. Durante tutto l'anno, κατά τη διάρκεια όλου του χρόνου, το durante θέλει ουσιαστικό, όπως το during, έτσι, durante il viaggio, durante la cena, durante il corso, κατά τη διάρκεια του τμήματος μαθημάτων, durante tutto l'anno, κατά τη διάρκεια όλου του έτους, ci sono molti turisti che vengono a visitare i suoi monumenti. Υπάρχουν, έχει πολλούς τουρίστες, να το πούμε πιο ελληνικά, που έρχονται να επισκεφθούν τα μνημεία της, οι μουσέοι, οι ρέστι αρχαιολόγικοι, τα μουσεία και τα αρχαία. Οι ρέστι αρχαιολόγικοι, το βρίσκουμε μόνο στο πληθυντικό, οι ρέστι αρχαιολόγικοι. Τα αρχαία, ό,τι έχει μείνει από μια αρχαία εποχή και anche un valore, un interesse archeologico. Όλα αυτά είναι famosi in tutto il mondo, διάσημα σε όλο τον κόσμο. Roma piace ai turisti che passeggiano volentieri per il centro storico. I Romi αρέσει στους τουρίστες που voltaron, passeggiare, έτσι, passeggiare, fare una passeggiata, κάνω μια βόλτα. Κάνουν βόλτες volentieri per il centro storico, ευχαρίστως, volentieri, έτσι, γιατί τους αρέσει ακριβώς, τους ευχαριστεί, per il centro storico, στο ιστορικό κέντρο, dove possono ammirare la Fontana di Trevi, όπου μπορούν να θαυμάσουν, ammirare, θαυμάζω, τη Fontana di Trevi, una delle più antiche e suggestive fontane della città. Μία από τις πιο αρχαίες και επιβλητικές, suggestivo, έτσι, επιβλητικός. Fontane della città. Συντριβάνια, έτσι, ένα από τα πιο αρχαία και επιβλητικά συντριβάνια της πόλης. La Fontana, έτσι, το συντριβάνι. Qui i turisti gettano una monetina, εδώ οι τουρίστες gettare, ρίχνω, πετάω κάτι, όχι πετάω ο ίδιος, volare, έτσι, ρίχνω κάτι, πετάω, buttare, επίσης συνώνυμο, gettare i soldi dalla finestra, πετάω τα λεφτά από το παράθυρο, δεν είναι η καλύτερη εποχή για να το κάνουμε αυτό, αλλά λέμε, gettano una monetina, ρίχνουν ένα νομισματάκι, έτσι, la moneta, la monetina, perché così, come dice la leggenda, γιατί έτσι, όπως λέει ο θρύλος, la leggenda, έτσι, ο μύθος, ο θρύλος, λέμε un personaggio leggendario, ένα μυθικό πρόσωπο. La leggenda, la storia, ο μύθος, η ιστορία. Sono sicuri così di ritornare nella città eterna. Είναι σίγουροι πως θα ξαναγυρίσουν στην αιώνια πόλη. Città eterna. Possono vedere anche il Colosseo, μπορούν να δουν και το Colosseo, il Foro Romano, τη Ρωμαϊκή Αγορά, il Foro Romano, il Pantheon, le Catacombe, la Villa Borghese, η Villa Borghese, της περίφημης οικογένειας Borghese, των Βοργίων, e la città del Vaticano, και την πόλη του Βατικανού. C'è anche la grandiosa Basilica di San Pietro, υπάρχει και η μεγαλοπρεπής, grandioso, magnifico, έτσι, η μεγαλοπρεπής βασιλική του Αγίου Πέτρου, σύμβολο del cristianesimo e capolavoro di architettura. Σύμβολο του χριστιανισμού και capolavoro, capolavoro. Il capo είναι το κεφάλι, η κεφαλή, ο αρχηγός, η αρχή. Επομένως, capolavoro, η κεφαλή των έργων, το έργο, το αριστούργημα, il capolavoro.
la Basilica di San Pietro è un capolavoro di architettura, είναι ένα αριστούργημα αρχιτεκτονικής. Non si può andare a Roma e non vedere San Pietro. Δεν μπορεί κάποιος, είναι si può andare, είναι ο απρόσωπος τύπος. Δεν μπορείς να πας στη Ρώμη και να μην δεις τον Άγιο Πέτρο. Non si può andare a Roma e non vedere San Pietro. Amo molto la mia città e non vorrei mai lasciarla. Αγαπώ πολύ την πόλη μου και δεν θα ήθελα ποτέ να την αφήσω. Lasciarla. Volete visitarla durante le prossime vacanze? Θέλετε να την επισκεφτείτε durante, με ουσιαστικό, durante le prossime vacanze, κατά τη διάρκεια των επόμενων διακοπών, στις επόμενες διακοπές. Sono sicuro che l'amerete anche voi, είμαι σίγουρος ότι θα την αγαπήσετε κι εσείς, e che a Roma passerete delle giornate indimenticabili. Και στη Ρώμη, sono sicuro che, από εκεί συνδέεται, είμαι σίγουρος ότι στη Ρώμη passerete delle giornate indimenticabili. Θα περάσετε giornate indimenticabili, αξέχαστες μέρες. Βλέπετε, δεν λέμε giorno, λέμε giornata, η ημέρα όπως τη ζει ο καθένας. Έτσι, jour, journée, το έχουν και οι Γάλλοι αυτό. Delle giornate indimenticabili, που δεν μπορείς να ξεχάσεις, αξέχαστες. Ας δούμε κάποιες φράσεις χρήσιμες που αφορούν τη Ρώμη ή γενικά μια μεγάλη πόλη. Non abito al centro di Roma, ma in periferia. Abito in centro, abito al centro di Roma, abito in periferia. Piazza Navona è al centro della città. Η Piazza Navona είναι στο κέντρο της πόλης. Piazza di Spagna è sempre piena di turisti. Η Piazza di Spagna είναι πάντα γεμάτη τουρίστες. A Roma c'è del verde, parchi, ville con giardini, eccetera. Στη Ρώμη υπάρχει πράσινο, del verde, per esempio parchi, il parco, i parchi, con l'H, ville con giardini, villes με κήπους. Roma ha circa 3 milioni di abitanti. Η Ρώμη έχει circa, περίπου, approssimativamente, super giù, πάνω κάτω, 3 milioni di abitanti, 3 εκατομμύρια κατοίκων. Visiteremo i musei del Vaticano, θα επισκεφτούμε τα μουσεία, το Μουσείο του Βατικανού. Il monumento a Vittorio Emanuele III si trova in Piazza Venezia. Il monumento a, το μνημείο, σε, στον Vittorio Emanuele, προς τιμή του Βικτόριο Εμμανουέλε III, βρίσκεται στην Πιάτσα Βενέτσια. Οι τουρίστες visitano Roma tutto l'anno, οι τουρίστες επισκέφτονται τη Ρώμη όλο τον χρόνο, specialmente d'estate, ιδιαίτερα d'estate, di estate, το καλοκαίρι, δηλαδή durante l'estate. Quando il traffico è intenso, si forma un ingorgo. Όταν η κυκλοφορία είναι έντονη, si forma un ingorgo, σχηματίζεται ένα μποτιλιάρισμα, γίνεται μποτιλιάρισμα, l'ingorgo, το μποτιλιάρισμα. Είχε γυριστεί και κάποια ταινία τη δεκαετία του 70 με το ingorgo. Scopriamo la città, scoprire, ανακαλύπτω. Κοπρίρε, σκεπάζω, καλύπτω, σκοπρίρε, ξεσκεπάζω και ανακαλύπτω, σκοπρίρε l'America. Il Teatro Verdi è a due passi da casa mia. Il Teatro Verdi è a due passi da, a due passi da casa mia. Είναι στα δύο βήματα από το σπίτι μου. A due passi dall'università. Έτσι, a due passi da Piazza di Spagna. Mi scusi, dov'è la stazione ferroviaria? Mi scusi, με συγχωρείτε. Ρωτάμε κάποιον άγνωστο στον δρόμο, επομένως
χρησιμοποιούμε τη φόρμα τη κορτεζία, μη σκούζι. Αν ήταν φίλος θα λέγαμε σκούζαμι σε μία λέξη. Dov'è stazione ferroviaria, που είναι ο σιδηροδρομικός σταθμός, ferrovia, σιδηρόδρομος. La stazione ferroviaria, la stazione dei treni. In via Mazzini c'è un cinema nuovo. In via Mazzini c'è un cinema nuovo. Στη via Mazzini υπάρχει ένα καινούριο σινεμά. Alle 5 ho un appuntamento davanti all'ufficio postale. Alle 5 si spende ho un appuntamento davanti all'ufficio postale. Έχω ένα ραντεβού μπροστά από το ταχυδρομείο. Davanti alle poste. Έτσι, davanti allo stadio, davanti all'università, davanti ai giardini pubblici, davanti a, il neotipos. La Biblioteca Nazionale è lontano da qui. La Biblioteca Nazionale, Εθνική Βιβλιοθήκη, è lontano da qui. Vicino a, lontano da. Είναι μακριά από εδώ. Il mio appartamento è vicino al Viale Cavour. Il mio appartamento, το διαμέρισμά μου, είναι κοντά στο Viale Cavour. Via είναι η οδός, Viale λεωφόρος. Viale Cavour. Vicino all'università c'è un grande parco. Κοντά στο Πανεπιστήμιο υπάρχει ένα μεγάλο πάρκο. La strada dopo il semaforo è a senso unico. La strada dopo il semaforo, ο δρόμος μετά το φανάρι, είναι a senso unico, μονόδρομος. Πολλές φορές βλέπουμε και την ταμπέλα που γράφει senso unico. Il senso έχει, πέραν του ότι σημαίνει αίσθηση, έννοια, δηλαδή προς τα που πάει το μυαλό, τι καταλαβαίνει, doppio senso, παραδείγματος χάρη, σημαίνει διπλή έννοια, άρα διφορούμενο, είναι και η κατεύθυνση, η πραγματική κατεύθυνση, πώς κινούμαστε. Επομένως, senso unico, μοναδική κατεύθυνση, πάνε τα αυτοκίνητα, κατευθύνουν, αλλά δεν επιστρέφουν. Senso unico, μονόδρομος. Κάποιος Έλληνας είδε αυτή την ταμπέλα και έστειλε τη διεύθυνση τότε που ο κόσμος έγραφε γράμματα, επικοινωνούσε με την Ελλάδα με επιστολές και έγραψε «Μαμά, η διεύθυνσή μου είναι senso unico 35». Δεν έφτασε ποτέ το γράμμα που του στείλει η μαμά του. Ίσως είναι και καλύτερα. Οι μονουμέντι πιο belgi si trovano in centro. Τα πιο ωραία μνημεία si trovano in centro, βρίσκονται στο κέντρο. Τρόβανο βρίσκουν, si trovano βρίσκονται. Ας δούμε κάποια καταστήματα που θα συναντήσουμε σε μια μεγάλη πόλη και όχι μόνο στη Ρώμη. Negozi. Il negozio, i negozi. Il supermercato, l'ipermercato, το hyper είναι το ελληνικό παραπάνω από το super, επομένως πολύ μεγάλο πολυκατάστημα. Un negozio di alimentari, κατάστημα τροφίμων, gli alimentari, τα τρόφιμα. La latteria, una latteria vende latte e i prodotti di latte, latticini. Μπορούμε να πούμε είναι μια εύγα και βεβαίως δεν έχει μόνο γάλα και προϊόντα γάλακτος. Δεν ξέρω αν υπάρχουν και εύγα τώρα τελευταία. Λοιπόν, αλλά και άλλα μπορεί να έχει και ζυμαρικά και κάποια άλλα πραγματάκια για ένα γρήγορο γεύμα. Πανετερία, φούρνο, σαρτοποιείο, έτσι, il pane, το ψωμί. Πολλές φορές βλέπουμε και φόρνο σαν ταμπέλα στη θέση του πανετερία. Μακελλερία, μακελλερία, κρεοπολείο. Ομολογουμένως, il macello είναι το σφαγείο και το χρησιμοποιούμε πολύ συχνά για να πούμε έγινε χαμός. Έτσι, successo il macello. Η κομμέντα το λεζάμε, πώς πήγε το διαγώνισμα. Λάσια στάρι, un macello. Έγινε χαμός, σφαγή. La salumeria, η salumi είναι τα αλλαντικά γενικά, η salumi, δηλαδή σαλάμε, μορταντέλα, σίνκεν, μπρεζάολα, προσούτο, όλα αυτά τα πολύ ωραία είδη, όλα μαζί λέγονται σαλούμι, επομένως σαλουμερία, αλλαντικά. Φρουτιβέντολο, quello che vende frutta, έτσι, που πουλάει
Φρούτα, οπόρες, επομένως οποροπόλης, φρουτιβέντολο. Πεσκερία, il pesce, το ψάρι, η pesci, τα ψάρια, κατάστημα, έτσι, μαγαζί που πουλάει ψάρια. Παστιτσερία, la pasta, σας θυμίζω, είναι τα ζυμαρικά. Είναι γενικά το ζυμάρι όμως, επομένως la pasticceria. Το ζαχαροπλαστείο, il pasticcere, ο ζαχαροπλάστης. Φιωράιο, ο ανθοπόλης. Πολλές φορές βλέπουμε στην ταμπέλα το όνομα του ανθρώπου και όχι το όνομα του καταστήματος. Η Ιταλία είναι αρκετά ανθρωποκεντρική. Φιωράιο, βάτω dal φιωράιο, πάω στον ανθοπόλη. Έτσι, στο ανθοπολείο δηλαδή. Νεγότσιο di abbigliamento, κατάστημα ρουχισμού, abbigliamento, ρούχα γενικά, έτσι. Abbigliamento da uomo, abbigliamento da donna, έτσι, γυναικεία, ανδρικά. La profumeria, profumeria, il profumo, το άρωμα. In una profumeria si vendono anche cosmetici, σε ένα αρωματοπωλείο si vendono anche cosmetici, πουλούνται και καλλιντικά, οι κοσμέτικοι, τα καλλιντικά, la libreria, το βιβλιοπωλείο, la cartoleria, το χαρτοπωλείο, cartoleria. Mezzi di trasporto, μέσα μεταφοράς, la metropolitana, το μετρό, l'autobus, il tram, μερικές πόλεις έχουν tram, taxi, l'automobile, το αυτοκίνητο, η μάκινα, λέμε, la motocicletta o la moto, il treno, l'aereo. Ας δούμε και τη διαφορά la vita in paese, la vita in campagna, σε αντίθεση με το la vita in città. La vita in paese, la vita in un paese, in un paesino, σε ένα χωριό, σε ένα χωριουδάκι, ή la vita in campagna, η ζωή στην εξοχή. La vita in un piccolo paese è più tranquilla. Η ζωή σε ένα μικρό χωριό, in un paesino, δηλαδή, è più tranquilla, είναι πιο ήσυχη. I contadini abitano in campagna e coltivano la terra. I contadini, il contadino, ο χωρικός, ο χωριάτης, il contadino. Και βέβαια με τον ρατσισμό που χαρακτηρίζει τον άνθρωπο της πόλης, τον πολιτισμένο, το κοντατίνο το έχουμε και αρνητικό λίγο, είναι και για βρισιά και τα λοιπά. Εδώ πρέπει να τα λέμε όλα, έτσι, και χρήση κάθε λέξης. Οι κοντατίνοι άμπητανο in καμπάνια, κατοικούν στην εξοχή, e coltivano la terra. Coltivare la terra, καλλιεργώ τη γη. Sono agricoltori, είναι αγρότες. Agricoltore, agricoltura, l'agricoltura, η γεωργία, η καλλιέργεια της γης. Le case del paese sono costruite intorno alla chiesa. Le case del paese, τα σπίτια του χωριού, sono costruite, χτίζονται ή είναι χτισμένα, costruire, χτίζω, κατασκευάζω, έτσι, intorno alla chiesa, γύρω από την εκκλησία. Intorno a, γύρω από. Ieri abbiamo visitato una fattoria per la prima volta e abbiamo dato da mangiare agli animali. E χτες abbiamo visitato, επισκεφτήκαμε, una fattoria, μια φάρμα. Στην Τοσκάνη υπάρχουν ωραιότατε φακτορίε, φάρμε. Από το ρήμα φάρε, ασιέντα που λένε και οι Ισπανοί, έτσι με την έννοια γύρω κάνουν πράγματα, εργασίες, εκτρέφουν ζώα, φτιάχνουν τυρί, καλλιεργούν τη γη, όλα αυτά κάνουν, δεν κάθονται οι άνθρωποι. Una fattoria, λοιπόν, μία φάρμα, per la prima volta, για πρώτη φορά, per la prima volta, e abbiamo dato da mangiare gli animali, και ταΐσαμε τα ζώα. Dare da mangiare, δίνω να φάει, al gatto, al cane, ταΐζω. Devo dare da mangiare al bambino, πρέπει να ταΐσω το μικρό. Ωραία. Qui, al posto di questa fabbrica, c'era un prato tutto verde. Qui, εδώ, al posto di questa fabbrica, στη θέση αυτού του εργοστασίου,
c'era un prato tutto verde. Υπήρχε ένα λιβάδι, il prato το λιβάδι, και το Μουσείο Πράτο στην Ισπανία, λιβάδι σημαίνει, ναι, un prato tutto verde, κατά πράσινο, όλο πράσινο. Επομένως λέμε andare a Roma e non vedere San Pietro, να πας στη Ρώμη και να μην δεις τον Άγιο Πέτρο, δεν λέει, όπως andare a Roma e non vedere il Papa, να πας στη Ρώμη και να μην δεις τον Πάπα. Η έννοια αυτής της έκφρασης είναι να πας κάπου και να μην κάνεις, δεις, απολαύσεις το αναγκαίο. Τον Πάπα δεν μπορείς να τον δεις έτσι κι αλλιώς, εκτός και από το παράθυρο και αν είσαι τυχερός κάποια ειδική μέρα. Μετά από αυτό το βίντεο μπορείτε να ψάξετε και στο ίντερνετ για πολλά πράγματα που αφορούν τη Ρώμη και να επισκεφτείτε τη Ρώμη αν δεν την έχετε επισκεφτεί, να πάτε. Vi saluto, alla prossima. Ci vediamo. Mi aga.